Την ίδια στιγμή, ακόμη πιο σοβαρές διαστάσεις αποκτά το θέμα της κατάστασης του Κλεοτάπητα του ΟΕΛΕΦ Σιαρίνα, καθώς φαίνεται ότι οι αντιδράσεις από την πλευρά του Άρη πιάνουν τόπο σε επίπεδο διοργανώτριας αρχής του πρωταθλήματος. Αυτό έκανε γνωστό με σημερινή της ανακοίνωση η ίδια η ΠΑΕΑΕΛ, καθώς παράλληλα ζητά από την τοπική αυτοδιοίκηση αλλά και την ερασιτεχνική να κινητοποιηθούν ώστε να ανακατασκευαστεί άμεσα το Αλκαζάρ. Ο Δήμος Λαρισαίων και η Ερασιτεχνική ΑΕΛ πρέπει να ενεργοποιηθούν άμεσα. Σήμερα ο Αλέξης Κούγιας ειδοποιήθηκε από τον Διευθύνοντα Σύμβουλο της Super League Βασίλη Γκαγκάτση ότι στο επόμενο Συμβούλιο του Συνεταιρισμού θα τεθεί θέμα για τον ορισμό των μελλοντικών αγώνων της ΑΕΛ σε άλλο γήπεδο, αναφέρεται χαρακτηριστικά, ενώ μεταξύ άλλων συμπληρώνεται ότι το ΔΣ της ΠΑΕ σύσσωμο θα επισκεφθεί αύριο τους Κωνσταντίνο Αγοραστό και Απόστολο Καλογιάννη για να τους θέσει πρώτων ευθυνών τους. Επίσης τονίζεται ότι επιτέλους πρέπει τα θεσμικά όργανα και οι επικεφαλείς τους στη Θεσσαλία και στη Λάρισα να αφήσουν τα λόγια και να περάσουν στα έργα. Ανακοίνωση για το θέμα του Χλεοτάπητα εξέδωσε πάντως και η γήπεδο Λάρισας ΑΕ, τονίζοντας ότι την ευθύνη της συντήρησής του φέρει αποκλειστικά η πλευρά της ΠΑΕ, καθώς αυτό προβλέπεται από τη σχετική σύμβαση. Θα πρέπει να αναφερθεί ότι η συγκεκριμένη σύμβαση υπογράφτηκε με επιπλέον μείωση του τιμήματος από τον κύριο Πυλαδάκη, παρά την επικείμενη αύξηση των εσόδων του κύριου Κούγια από το νέο τηλεοπτικό συμβόλαιο, τονίζεται στην ανακοίνωση της γήπεδο Λάρισας ΑΕ, η οποία σημειώνει ότι περίμενε από την πλευρά Κούγια να δει το θέμα του Χλεοτάπητα πιο επαγγελματικά. Λάθος μας, σημειώνει η πλευρά της ιδιοκτήτριας εταιρείας του γηπέδου.